Από μένα είσαι ok. Πρώτο trial. Πάμε. Κάπα 3. Φύγαμε. Με το 0 έτσι φύγαμε. 3, 2, 1, πάμε. Όποιος αδειάσει πρώτος παίρνει σημαία, έτσι. Όποιος αδειάσει πρώτος. Δεν είναι. Ο Μίτσος είναι ψύχρεμος. Ένα πασαλάκι. Ένα εξωτερικό. Το πατρίλα μου έχει. Μία όφηση για τον Βασίλη. Ένα εσωτερικό για τον Μίτσο. Τέλος, εξωτερικό για τον Βασίλη, τέλειωσε. Ναι. Με μεσόνο. Για πλάκα το κάνουμε. Μπορεί να είναι εγώ. Σαν δεν έχεις κουμπώσει την οκέ μου φαίνεται. Θα βάλει πέντε χειρονομίες. Εξωτερική βοήθεια έχουμε. Μαλάκα, τους βλέπω και νομίζω ότι τους σκάσεις λίγο. Είναι YouTube αυτό, αέρα πατήνα, τίποτα φίλε. Νικό, πώς θα μου το βγεις. Δεν παίζει ρε φίλε, το έχω ανοίγει. Δώσε λίγη και θέλουμε φωτογραφία μετά. Νομίζω ότι τελείωσε το θέμα. 3, 2, 1, τέλος. Όχι, ναι.